Κεφαλονιά και Ιθάκη. Δύο νησιά κτυπημένα από δεινά, όσο λίγοι τόποι. Καταστρεπτικοί σεισμοί, κουρσάρι, κατακτητές, πόλεμοι με ανελαίητους βομβαρδισμούς. Δεινά που σμήλεψαν το χαρακτήρα των κατοίκων τους, που άφησαν όμως και ανεξίτηλα σημάδια στα δύο νησιά. Πληγές που αιμορραγούσαν για χρόνια και που ορισμένες δεν έχουν ακόμα επουλωθεί. Αυτό που ο λαός λέει μοίρα δεν έδειξε στάλα ίκτου στην Κεφαλονιά και την Ιθάκη. Τα δύο νησιά γεύτηκαν και την πίκρα της μετανάστευσης. Χιλιάδες πήραν των οματιών τους, αναζητώντας ένα καλύτερο αύριο μακριά από τον τόπο τους. Άφησαν τα σπίτια τους στη μανία του αδυσόπιτου χρόνου. Μέσα στα ερείπια τους στοίχιωσαν μύρια ανεκπλήρωτα όνειρα. Δεν ήταν όμως μόνο σπίτια, σκόρπια εδώ και εκεί, που γονάτισαν στο χρόνο. Ήταν και ολόκληρα χωριά που πληγώθηκαν και εγκαταλείφθηκαν για να ξαναζωντανέψουν ορισμένα από αυτά λίγο πιο κάτω, αφήνοντας τα χαλάσματα να θυμίζουν μια εποχή που έφυγε και που μόνο μνήμες αναμοχλεύουν. Το ταξίδι τούτο θα μας πάει σε εγκαταλελειμμένους οικισμούς και χωριά των δύο νησιών. Θα ταξιδέψουμε σε μέρη που κάποτε έσφιζαν από ζωή και που σήμερα είναι σκιές του χθες. Πρώτος μας σταθμός, τα παλιά Φάρσα. Υπάρχουν δύο δρόμοι που οδηγούν στο παλιό χωριό. Ο ένας ξεκινάει μέσα από το νέο, είναι βατός με αυτοκίνητο μέχρι τη μέση και από εκεί συνεχίζεις με τα πόδια. Ο δεύτερος είναι ένας χωματόδρομος που φτάνει μέχρι τα ερείπια. Η άνοδος με αυτοκίνητο δύσκολη, αλλά η πανέμορφη θέα προς την Παλική και η καταπράσινη φύση σε αποζημιώνουν. Ο δρόμος αυτός ήταν κάποτε γεμάτο ζωή. Χωρικοί με τα λογά τους φορτωμένα πραμάτιες, βοσκοί, χειράδες, παιδιά που έπαιζαν ανέμελα. Σήμερα έρημος δεν θυμίζει τίποτα από τα παλιά. Μετά από μια πρώτη σύντομη περιδιάβαση στα ερείπια, επιστρέφουμε στο νέο χωριό. Το χωριό μας, τα Φάρσα, βρίσκονται στον κόλπο του Αργοστολίου, 8 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα του Αργοστόλη. Είναι στη δυτική πλευρά του όρους Χαλιός και οι πρώτες ενδείξεις ότι κατοικήθηκε είναι τον 17ο αιώνα, εφόσον υπάρχει μια εγγραφή στο φορδοτικό πίνακα των Ενετών το έτος 1678, όπου αποδόθηκαν 130 περίπου ρεάλια. Οι πρώτοι κάτοικοι φαίνεται ότι είναι μετανάστες από τις πόλεις Μεθόνη, Κορώνη και Χάνδακα, στο Ηράκλειο της Κρήτης δηλαδή. Αυτές οι πόλεις ήταν ενετικές εκείνα τα χρόνια και οι κάτοικοι οι οποίοι ήρθαν ονομαζόντουσαν Βουτσινάς κατά το κύριο μέρος, Σημάτη, Δρακάτη, Βαλιανάτη, ονόματα τα οποία έχουν δώσει κιόλας, έχουν ονομάσει τις γειτονιές του παλιού χωριού. Το χωριό χτίστηκε ψηλά στο βουνό για να αποφεύγουν τις συχνές επιδρομές από τους πειρατές εκείνα τα χρόνια. Ο πληθυσμός του χωριού είχε μεγάλες διακυμάνσεις. Στην απογραφή του 1889 φαίνεται να υπάρχουν 480 κάτοικοι. Στην απογραφή του 1914 αυξήθηκε ο πληθυσμός περίπου στους 900 κατοίκους. Δυστυχώς τώρα είμαστε μόνο 150 κάτοικοι. Το όνομα του χωριού είναι πιθανό να προέρχεται από μια αρχαία ελληνική φράση που έχει καταγραφεί και από τον Ηρόδοτο. Είναι τα Φάρσεα πόλεως,
σημαίνει το περίχωρο, η γειτονιά της πόλης. Στην προκειμένη περίπτωση δηλώνει την κοντινή απόσταση που έχει το χωριό από την πρωτεύουσα που τότε ήταν το κάστρο. Η άνοδος με τα πόδια είναι κουραστική, αλλά προσφέρει μια μοναδική εμπειρία. Η ομορφιά της φύσης, η ηρεμία του τοπίου και τα χαλάσματα που έχουν τόσα να σου πουν, σε κάνουν να αδιαφορείς για τα δύσβατα μονοπάτια και να ξεχνάς την κούραση. Εδώ κάποτε ζούσε μια μικρή και δραστήρια κοινωνία. Μέσα στα ερείπια οι σκιές ζωντανεύουν και σε μεταφέρουν σε μια εποχή που η ζωή ήταν πιο απλή, πιο ανθρώπινη. Στην προσπάθεια ανάδειξης του παλιού οικισμού δεχτήκαμε το 2000 την επίσκεψη του ομογενή καθηγητή Νικόλα Ζαφυράτου μαζί με μια μεγάλη ομάδα Αμερικανών φοιτητών. Ο κύριος Βασίλης Βουτσινάς μας εξηγεί πώς η μελέτη του καθηγητή Νικόλαου Ζαφυράτου μπορεί να φανεί χρήσιμη. Η μελέτη πρότεινε την ανακατασκευή του παλιού οικισμού με τα πρότυπα της βιώσιμης ανάπτυξης και την ταυτόχρονη τουριστική εκμετάλλευσή του. Η μελέτη αυτή είναι μια ευκαιρία που πρέπει να εκμεταλλευτούν οι αρχές για να αναδειχθούν οι παλιοί και καταλημμένοι οικισμοί ως σημεία ανάδειξης της ιστορίας και του πολιτισμού μας. Οι κάτοικοι ασχολήθηκαν κυρίως με την κτηνοτροφία, την μελισσοκομεία, την γεωργία και κυρίως την παραγωγή ελαιόλαδου και τα τελευταία χρόνια αρκετά με την ναυτιλία. Όλα αυτά ανατράπηκαν με το σεισμό του 1953, στον οποίο ευτυχώς δεν είχαμε θύματα. Ανάγκασε όμως αυτός ο σεισμός τους κατοίκους να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Αφήνουμε τα παλιά φάρσα και παίρνουμε το δρόμο για το οροπέδιο των Ομαλών. Προορισμός μας, τα παλιά Βαλσαμάτα. Η ίδρυση του οικισμού των Βαλσαμάτων χάνεται στο βάθος των αιώνων. Στη διάρκεια του 19ου αιώνα, το χωριό είχε γνωρίσει μεγάλη ανάπτυξη, ιδιαίτερα χάρη στις προσπάθειες ενός δραστήριου δήμαρχου της εποχής, του Ηλίας Σταματελάτου. Ο ιεροψάλτης Δημήτριος Αποστολάτος αναφέρθηκε στην απογραφή του 1889. Ο πληθυσμός του χωριού ήταν 1391 άτομα. Σήμερα, αυτή την ώρα που μιλάμε, ο πληθυσμός πρέπει να είναι γύρω στα 450. Οι κάτοικοι ήταν αγροκτηνοτρόφοι και δασεργάτες. Οι δασεργάτες εκμεταλλευόταν τις ρητίνες, τα βάλσαμα δηλαδή, που επήρε και το χωριό το όνομα, εμάζευαν το ριτσίνι και το χρησιμοποιούσαν για ιαματικούς λόγους. Το 1953 υπηρετούσαν στο πολεμικό ναυτικό. Εθορυβήθηκα με τους δύο πρώτους σεισμούς που έγιναν στην Κεφαλονιά
και ήρθα στην Κεφαλονιά. Αύγουστος 12 του μηνός. Έγινε ο μεγάλος σεισμός των 7,2 ρίχτερ. Στο χωριό δεν είχαμε νεκρούς, αλλά τραυματίες. Οι καταστροφικοί σεισμοί του 1953 είχαν και εδώ σαν αποτέλεσμα την εγκατάλειψη του χωριού, τη μετακίνηση των κατοίκων του σε απαλωτριωμένη έκταση και την εδαφική συνένωσή του με το γειτονικό χωριό Φραγκάτα. Βρισκόμαστε στο σχολείο στα παλιά Βαλσαμάτα, το οποίο στην ακμή του φιλοξενούσε έως και 200 μαθητές. Αυτό, όπως και τα υπόλοιπα κτίρια στο χωριό, καταστράφησαν με το σεισμό του 1953, με ως αποτέλεσμα να μεταφερθεί ο πληθυσμός σε απαλωτριωμένη έκταση 200 περίπου χιλιάδων τετραγωνικών μέτρων. Δυστυχώς, τα παλιά κτίσματα σιγά σιγά καταραίουν και μαζί τους η πανέμορφη εκκλησία των ταξιαρχών. Για τις εκκλησίες του παλιού χωριού μας μιλάει ο αγιογράφος Χαράλαμπος Κακαρούμπας. Στα παλιά Βαλσαμάτα υπήρχαν 5 εκκλησίες. Η σημαντικότερη από αυτές ήταν το Ταξιαρχών, η οποία καταστράφηκε μετά το σεισμό του 1953. Ευτυχώς όμως διασώθηκαν το τέμπλο μαζί με τις εικόνες του. Επίσης και κάποιες τοιχογραφίες που διακοσμούν έως και σήμερα τη νέα εκκλησία, οι οποίες είναι βίος από την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη, είναι ζωγραφισμένες έτσι με μια πιο ρεαλιστική απόδοση και είναι λαδομπογεία πάνω σε καμβά. Επίσης οι εικόνες, οι φορητές στο τέμπλο είναι φιλοτεχνημένες το 1873 και είναι σύμφωνα με την Επτανησιακή Σχολή. Οι εικόνες του τέμπλου και οι τοιχογραφίες είναι δείγματα εξαιρετικής ζωγραφικής. Στο οροπέδιο των Ομαλών, κοντά στα Βαλσαμάτα, βρίσκεται το μοναστήρι του Άγιου Γεράσιμου. Η Εκκλησία τιμά τη μνήμη του στις 20 Οκτωβρίου αλλά και στις 16 Αυγούστου. Και στις δύο αυτές ημερομηνίες γίνεται με κάθε μεγαλοπρέπεια η λιτάνευση του Ιερού Σκηνώματος, το οποίο περνάει πάνω από εκατοντάδες ξαπλωμένους στο δρόμο πιστούς. Ο μοναχός Γεράσιμος ήρθε το 1560 στην περιοχή των Ομαλών. Βρήκε μία εκκλησία, την Αγία Ιερουσαλήμ, την οποία ανακαίνισε και άρχισε πλέον η κατασκευή του μοναστηριού. Το 1622 ο μοναχός Γεράσιμος ανακηρύχθηκε Άγιος και από τότε είναι προστάτης της νήσου και πολιούχος. 2 μόλις χιλιόμετρα από το πασίγνωστο λιμνοσπήλαιο της Μελισσάνης, στην περιοχή της Σάμης, βρίσκονται τα εγκαταλελειμμένα χωριά Βλαχάτα και Πουλάτα. Στο δρόμο που συνδέει τα δύο χωριά υπάρχουν οι επίσης εγκαταλελειμμένοι οικισμοί Λαταβινάτα και Λιβαθινάτα. Η περιοχή, σύμφωνα με τις υπάρχουσες μαρτυρίες, πρωτοκατοικήθηκε στα τέλη του 16ου αιώνα. Κάθε καλοκαίρι τα Βλαχάτα ζωντανεύουν στους ήχους του φεστιβάλ Σαρίστρα. Μετά βυθίζονται και πάλι στη σιωπή της εγκατάλειψης. Τα χαλάσματα και τα σοκάκια αφήνονται ξανά στην ερημιά τους, για να ξυπνούν μόνο μνήμες που σιγά σιγά ξεθοριάζουν. Ο αδυσόπιτος όμως χρόνος δεν ξεθοριάζει μόνο μνήμες. Καταστρέφει μέρα με τη μέρα, ώρα με την ώρα, ό,τι άφησε όρθιο ο σεισμός. Αρχοντικά, σπίτια, σχολεία και την εκκλησία του Αγιάννη του Πρόδρομου, η οποία απειλείται με κατάρρευση.
της Σάμης, που εκτός από τα κατοικημένα χωριά που μπορεί να επισκεφτεί κάποιος, υπάρχουν και τα χωριά, τα προσεισμικά χωριά, που είναι 2 οικισμοί και 2 συνοικισμοί. Είναι τα παλιά Βλαχάτα, είναι ο οικισμός Πουλάτα και οι συνοικισμοί Λιβαθινάτα και Λαταβινάτα. Οι κάτοικοι εκεί, κύρια σχολεία, είχαν την αγροτική καλλιέργεια και την κτηνοτροφία. Με εξαίρεση τα Βλαχάτα, που ίσως ήταν και το μοναδικό ορεινό χωριό της Κεφαλονιάς, που οι κάτοικοι ασχολούνταν και με την αλληλεία. Τους λέγαμε Μπουρανέλιδες, οι λεγόμενοι Μπουρανέλιδες. Το όνομα το έλκουν, το είχαν πάρει από το νησί Μπουράνο της Βενετίας, που κατά κύριο λόγο οι κάτοικοι του ήταν ψαράδες. Τα χωριά που αναφερόμαστε τα συναντάμε πρώτη φορά στην απογραφή του 1583. Στην απογραφή του 1881, που θεωρείται ότι ήταν η ακμή τους, αριθμούν περίπου 2.000 κατοίκους. Τα χωριά με το σεισμό του 1953 καταστράφηκαν, με αποτέλεσμα οι κάτοικοι να τα εγκαταλείψουν, και από τότε παρουσιάζουν τη μορφή που τα βρίσκουμε έως σήμερα. Βρισκόμαστε στην αυγή από το αρχοντικό ή παλατάκι, όπως έλεγαν τότε, της οικογένειας Μαζαράκη στο κεφαλοχώρι των Βλαχάτων της Άμμης. Ένα χωριό που άκμαζε προσεισμικά, και χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτού είναι τα 5 ελαιοτριβία που λειτουργούσαν στην περιοχή μας. Παίρνοντας τον παλιό δρόμο από τα Βλαχάτα προς τα Πουλάτα, συναντάμε πρώτα τον εγκαταλελειμμένο οικισμό Λαταβινάτα. Σκόρπια χαλάσματα. Κάποτε τα σπίτια αυτά ήταν γεμάτα ζωή. Σήμερα στέκονται απλά σιωπηροί μάρτυρες μιας εποχής που έφυγε ανεπιστρεπτή. Στη συνέχεια, ο κακοτράχαλος δρόμος μας βγάζει στο δεύτερο εγκαταλειμμένο οικισμό, τα Λιβαθινάτα, που όπως λέγεται πήρε το όνομά του από τους Λιβαθινούς ιδρυτές του. Ακολουθώντας τον ίδιο δρόμο και αφού ανηφορήσουμε για λίγο, φτάνουμε στα Πουλάτα. Βρισκόμαστε στο παλιό χωριό Πουλάτα της Άμμης, προσεισμικό χωριό 500 περίπου ατόμων, που γκρεμίστηκε με το σεισμό του 1953, οπότε οι κάτοικοι το εγκατέλειψαν και μεταφέρθηκαν πιο κάτω. Ήταν ένα χωριό κατά εξοχήν αγροτοκτηνοτροφικό. Θα πρέπει όμως να σημειώσουμε εδώ, είναι αξιοσημείωτο, ότι εδώ στα Πουλάτα, καθώς και στα προηγούμενα χωριά που επισκεφθήκαμε εδώ στην περιοχή μας, οι κάτοικοι του 17ου αιώνα, θέλοντας να εξορκίσουν επιδημία χολέρας, έκτισαν στις εισόδους των χωριών από ένα κονισματάκι. Αφήνουμε πίσω μας τα 4 εγκαταλελειμμένα χωριά της επαρχίας Σάμης και ακολουθώντας το δρόμο ανατολικά του Μένου κατευθυνόμαστε προς τη νότια Κεφαλονιά. Προορισμός μας η Παλιά Σκάλα και η περιοχή του Πόρου. Η ορεινή Παλιά Σκάλα εγκαταλείφθηκε μετά τους σεισμούς του 1953. Οι κάτοικοι της εγκαταστάθηκαν στην παραθαλάσσια Νέα Σκάλα, που τα τελευταία χρόνια έχει μετατραπεί σε ένα αξιόλογο τουριστικό θέρετρο. Η Σκάλα βρίσκεται στην νοτιοανατολική πλευρά της Κεφαλονιάς, σε μια θέση που προσφέρει πανέμορφη θέα στο απέραντο γαλάζιο του Ιωνίου.
Ο τόπος αυτός είχε ζωή και ιστορική παρουσία από πολύ παλιά. Τα πρώτα στοιχεία για το χωριό και το όνομά του αναφέρονται τα πρώτα χρόνια του 16ου αιώνα, όταν στο νησί βρίσκονται οι Βενετσιάνοι. Κατά την περίοδο της Ενετοκρατίας, στην περιοχή εγκαταστάθηκαν οικογένειες πολεμιστών που είχαν υποχρέωση να υπερασπίζονται το νησί από εχθρικές επιθέσεις, κυρίως από πειρατές. Οι οικογένειες που κατοίκησαν σε διάφορα σημεία της σκάλας έδωσαν το όνομά τους στις γειτονιές της. Τα Ζαπαντέικα, τα Γρουζέικα, τα Τραβλέικα είναι χαρακτηριστικά ονόματα από οικογένειες και γειτονιές. Η Πέρα Βρύση ήταν ένα χαρακτηριστικό σημείο συνάντησης των κατοίκων της παλιάς σκάλας. Ανακαινίστηκε πριν μερικά χρόνια, το νερό τρέχει ακόμα και σήμερα και είναι πόσιμο. Οι Κουρκουμέλιδες και οι Αλιματάδες θεωρούνται οι παλιότεροι κάτοικοι της σκάλας. Ο Αρχάγγελος ήταν η εκκλησία των Κουρκουμέλιδων και στη συνέχεια των Τραυλών. Η Παναγία η Ζαπάντενα γιόρταζε στα εισόδια της Θεοτόκου και ήταν η εκκλησία των Ζαπάντιδων και κάποιων από τους μεταξάδες. Οι σεισμοί του 1953 κατέστρεψαν ολοκληρωτικά το παλιό χωριό με 37 νεκρούς και πολλούς τραυματίες. Η παρουσία ανθρώπων στην περιοχή της Νότιας Κεφαλονιάς χάνεται στα βάθη πολλών χιλιετιών. Στα δύο άκρα της πανέμορφης ακτής της σκάλας υπάρχουν αξιόλογοι αρχαιολογικοί χώροι. Στη θέση Άγιος Αθανάσιος βρίσκεται μια ρωμαϊκή βίλα, η οποία πιστεύεται ότι χτίστηκε το 2ο αιώνα μετά Χριστό. Η έπαυλη αυτή αποτελεί το σημαντικότερο ρωμαϊκό μνημείο στην Κεφαλονιά. Προς την πλευρά του πόρου έχει βρεθεί αρχαϊκός ναός του 6ου π.Χ. αιώνα δωρικού ρυθμού. Δίπλα ακριβώς βρίσκεται το εξοκλήσι του Άγιου Γεώργιου, μέρος του οποίου χτίστηκε με οικοδομικό υλικό από τον αρχαίο ναό. Συνεχίζοντας το ταξίδι μας στα εγκαταλελειμμένα χωριά της Κεφαλονιάς, κατευθυνόμαστε στον Πόρο. Κάποτε ήταν ένα μικρό και ασήμαντο ψαροχώρι. Σήμερα έχει μεταμορφωθεί σε σημαντικό λιμάνι του νησιού. Εδώ έγινε η μετεγκατάσταση κατοίκων γειτονικών ορεινών χωριών που αφάνισε ο Εγκέλαδος το 1953. Η περιοχή που βρισκόμαστε είναι η περιοχή των Κορωνών. Αυτό το τοπονύμιο το συναντάμε στο πρακτικό της Ελληνικής Επισκοπής, όπου σε αυτή την περιοχή αργότερα βρίσκουμε τους οικισμούς των Άνω και Κάτω Κορωνών. Σε αυτή την περιοχή αργότερα βλέπουμε τα χωριά Ασπρογέρακας, Ανινάτα, Κορνέλο, Μεγαδουκέικα, Σπαθή, Κουτροκόη, Αλιματάς. Αυτά όλα συγκρότησαν αργότερα τον ενιαίο Δήμο Πρόνων, όπου αργότερα αυτός ο Δήμος μετεξελίχθηκε σε έναν μεγαλύτερο ακόμα Δήμο, μαζί με τους Δήμους εκείνης της εποχής του Ηράκλειου, Πεδίου και της Σκάλας. Σημείο καμπής, τομής και μεγάλης αλλαγής σε αυτή την περιοχή ήταν ο σεισμός του 1953. Όταν έγιναν αυτοί οι σεισμοί, υπάρχει η απόφαση να μετακινηθούν όλα τα χωριά στις παράλληλες ζώνες της νοτιοανατολικής Κεφαλονιάς. Για μεν την περιοχή της Σκάλας, οικισμοί Σπαθή, Αλιματάς, Παλιά Σκάλα, Ρατζακλή,
λιγότερο βέβαια αυτός, μετακινήθηκαν στην περιοχή Νέα Σκάλα και για δε την περιοχή εδώ, την περιοχή των Κορωνών, στην περιοχή, παράλληλη περιοχή που λεγόταν τότε Πόρος. Αυτός ο οικισμός τότε δεν υπήρχε, υπήρχαν μόνο λίγα σπίτια. Στην ζώνη του λιμένα τότε του Πόρου, όπου με ένα σχέδιο ανάπλασης όλη αυτή η περιοχή υποδέχθηκε όλους αυτούς τους οικισμούς, τα Νινάτα, τον Ασπρογέρακα, το Κορνέλο και κατοίκους πάρα πολλούς από την περιοχή των Τζανάτων, του Αφραγιά, και έτσι φτιάχτηκε αυτός ο καινούργιος οικισμός που λέγεται σήμερα Πόρος. Ο δρόμος που οδηγεί από τον Πόρο στα Ανινάτα είναι στενός και δύσβατος. Η θέα πάντως σε καθυλώνει. Βρισκόμαστε στα Ανινάτα. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα χωριά της περιοχής των Κορωνών, που καταστράφηκε ολοσχερός με το σεισμό του 1953. Οι κάτοικοι εδώ ήταν κυρίως γεωργοί που καλλιεργούσαν σταφίδα, στάρια, ελιές είχαν αρκετές εδώ, όπως επίσης και ένα μεγάλο ζωικό κεφάλαιο. Βρισκόμαστε στον Ασπρογέρακα και συγκεκριμένα στην τοποθεσία Μαριέικα. Εδώ ήταν το κέντρο του οικισμού, του μεγάλου οικισμού των Πρώνων, όπου είχαμε κατά το παρελθόν έναν οικισμό με όλες τις υπηρεσίες που παρήχε στους κατοίκους. Συμβολογραφία, ιατρία, σχολεία, αστυνομία. Οι μόνιμοι κάτοικοι ήταν πάνω από 400 άτομα στις καλές εποχές. Σήμερα δεν υπάρχει τίποτα πλέον εδώ. Μία μόνο οικογένεια ζει και πολλά ερειπωμένα κτίρια γύρω από αυτόν τον οικισμό. Λίγο βορειότερα του Ασπρογέρακα, πάνω σε ένα ψηλό λόφο, βρίσκονται τα ερειπωμένα και ξεχασμένα Δημησιανάτα. Εγκαταλείπουμε την κεντρική οδική αρτηρία και αρχίζουμε την ανάβαση στον καλυμμένο με άγρια βλάστηση λόφο. Το μόνο που στέκεται όρθιο στην κορφή του λόφου είναι το νεόδμητο εκκλησάκι του Άγιου Αντώνιου. Γύρω του σκόρπια θεμέλια σπιτιών ανάμεσα σε ξηρολιθιές. Από εδώ καταγόταν ο πολυμαθής επιστήμονας Ιωάννης Δημησιάνος, συνεργάτης του Γαλιλαίου και μέλος της Ακαδημίας Επιστημών της Ιταλίας. Ο Δημησιάνος άφησε την τελευταία του πνοή στο Παρίσι το 1614. Σε μικρή απόσταση από τα Δημησιανάτα βρίσκεται ακόμα ένα εγκαταλειμμένο χωριό της Κεφαλονιάς, ο Αφραγιάς. Μέχρι το 1953 ο Αφραγιάς ήταν ένα σημαντικό χωριό της περιοχής με αρκετούς κατοίκους. Έσβησε όμως με τη μετεγκατάσταση των κατοίκων του στον Πόρο. Επιστρέφουμε στο κέντρο του νησιού. Περνάμε από τη γραφική Αγία Εφημία και σε λίγο φτάνουμε στο χωριό Δρακοπουλάτα. Ακολουθούμε ένα στενό δρόμο και 1 χιλιόμετρο πριν τη Μονή Θεμάτων στρίβουμε αριστερά σε ένα χωματόδρομο. Συνεχίζουμε το ταξίδι προσεκτικά.
Δεξιά μας προβάλλουν τα ερείπια της εκκλησίας του Αϊάννη, που αντιστέκεται ακόμα στα στοιχεία της φύσης. Λίγο πιο πάνω υπάρχει, κρυμμένο μέσα σε θάμνους, ένα μονοπάτι που οδηγεί στο ερειπωμένο χωριό Ταρκασάτα. Το πρώτο που διαπιστώνει ο επισκέπτης είναι ότι παντού βασιλεύει η πέτρα. Τα σπίτια, τα μονοπάτια, η πλατεία, το αλόνι, οι μάντρες, όλα ήταν κτισμένα με άριστα αλλαξευμένες πέτρες χωρίς συνδετικό υλικό. Να σημειωθεί ότι κοντά στα Ταρκασάτα υπήρχε κάποτε το χωριό Σταμινάτα, τα ίχνη του οποίου έχουν σήμερα τελείως αφανιστεί. Στην Πήλαρο ήταν δύο αδέλφια, ο Ταρκάσης και ο Δρακούλης. Ο μεν Ταρκάσης ήρθε σε αυτό το σημείο και ίδρυσε το χωριό Ταρκασάτα και ο Δρακούλης πήγε πιο κάτω και ίδρυσε το χωριό Δρακοπουλάτα. Σε δημογραφικό πίνακα του 1700 της Βενετοκρατίας αναφέρεται ότι στο χωριό Ταρκασάτα κατοικούν 44 ψυχές. Μεταγενέστερα, το 1910, ο εκλογικός πίνακας του Δήμου Πηλαρέων αναφέρει ότι είναι 35 άνδρες εγγεγραμμένοι που αν το πολλαπλασιάσουμε με τα γυναικόπαιδα φτάνει στα 110. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε σε ό,τι αφορά τις καταγραφές. Οι πρώτοι κάτοικοι επέλεξαν το σημείο αυτό να ζήσουν. Λέγεται Μεροβούκλη και είναι αληθινός ύμνος στην πέτρα. Την εκμεταλλεύτηκαν οι άνθρωποι και έχτισαν τα σπίτια τους, έχτισαν τις στέρνες, τα μονοπάτια. Ο χώρος που βλέπουμε ήταν το μπακάλικο του χωριού, ιδιοκτησία Γερασίμου Λοΐζου. Ο χώρος αυτός ήταν πολύ σημαντικός για το χωριό, προμήθευε τα διάφορα πράγματα και ακριβώς μπροστά του ήταν το χωροστάσι. Στο χωροστάσι μαζευόταν κάθε Κυριακή, χόρευαν, τραγουδούσαν. Σε αυτό εδώ το χώρο που οι άνθρωποι διασκέδαζαν συνέβη ένα τραγικό περιστατικό. Ένας νέος που κάποιοι άλλοι τον πείραζαν, πήρε το μαχαίρι και σκότωσε κάποιον χωριανό του. Αυτό σημάδεψε και τις σχέσεις των ανθρώπων εκείνης της εποχής. Ο άτυχος νέος έχασε τη ζωή του ενώ καθόταν σε αυτή εδώ την πέτρα. Η πρώτη υποχρεωτική μετακίνηση των κατοίκων έγινε το 1948 προς την Αγία Εφημεία, προκειμένου να συλληφθούν οι φυγόδικοι οι οποίοι λιμένονταν την περιοχή. Τη χαριστική βολή για την εγκατάλειψη του χωριού την έδωσε ο σεισμός του 1953 και οριστικά πλέον οι κάτοικοι κατέβηκαν στην Αγία Εφημεία. Το κράτος απαλωτρίωσε το κάμπο και έδωσε στους κατοίκους κομμάτι γης όπου έχτισαν και έμειναν πλέον Αγία Εφημεία. Πέρα από τα εγκαταλειμμένα χωριά και οικισμούς, στην Κεφαλονιά συναντάς και πολλά χωριά με ερειπωμένα σπίτια, αρχοντικά και εκκλησίες. Στο Βαρύ, για παράδειγμα, υπάρχουν τα ερείπια δύο πυργόσπιτων και της εκκλησίας του Άγιου Ιωάννη του Χρυσόστομου. Στη Βόρεια Κεφαλονιά, ερείπια βρίσκεις στα Πατρικάτα και λίγο νοτιότερα στον Αγκώνα.
Στην ορεινή Κεφαλονιά, στην ανατολική πλευρά του Ένου, γύρω από το κεφαλοχώρι Πυργή, υπάρχουν ερείπια στο Χαράκτη, Κατάραχο και Στάβερη. Κοντά στο Πυργή βρίσκεται και ένας εγκαταλελειμμένος οικισμός, αλλιώτικος από τους άλλους. Πρόκειται για τον ερειπωμένο οικισμό στο οροπέδιο Ιππολά. Εκεί, μέσα σε ένα καταπράσινο και δροσερό περιβάλλον, οι κάτοικοι της περιοχής είχαν φτιάξει τα εξοχικά τους, στα οποία περνούσαν τους ζεστούς καλοκαιρινούς μήνες. Εγκαταλείφθηκε μετά την καταστροφή που έσπηρε ο σεισμός του 1953. Κοντά στην Κομμόπολη Σάμι υπήρχε το χωριό Μουζακάτα, το οποίο ισοπαίδωσαν οι Γερμανοί το 1944. Απέναντι από το εργοστόλι βρίσκεται ένα εκκλησάκι, οι Άγιοι Ανάργυροι, χτισμένο στη μία γωνία της παλιάς εκκλησίας. Είναι η μόνη μαρτυρία ότι εκεί υπήρχε το χωριό Μεσαράτα που εγκαταλείφθηκε μετά τους φοβερούς σεισμούς του 1867. Η περιοχή της Παλικής δεν έχει εγκαταλειμμένα χωριά, είναι όμως γεμάτη από ερείπια, ιδιαίτερα στα Δεματορά, Μαρκάτα και Κατογή. Το ταξίδι μας σήμερα αρχίζει από τη Σάμι. Προορισμός μας η μικρή και πανέμορφη Ιθάκη. Μετά από μόλις μισή ώρα φτάνουμε στο λιμανάκι Πίσω Αετός και από εκεί κατευθυνόμαστε προς την πρωτεύουσα του νησιού, το Βαθύ. Στον ανηφορικό και γεμάτο στροφές δρόμο που οδηγεί στην εγκαταλειμμένη παλαιοχώρα συναντάμε τον οικισμό Κουνουβάτο και λίγο πιο πάνω το χωριό Περαχώρι, από όπου η θέα προς την πρωτεύουσα της Ιθάκης και το καταγάλανο Ιόνιο μαγεύει. Στην πλαγιά απέναντι διακρίνονται τα ερείπια της παλαιοχώρας. Η Ιθάκη έχει πολλούς οικισμούς, ωστόσο οι δύο πιο μεγάλοι, πιο γνωστοί, πιο παλιοί οικισμοί είναι αυτός του Περαχωρίου και ο άλλος της Ανογής. Στο Περαχώρι, στο νοτιότερο τμήμα δηλαδή της Ιθάκης, υπάρχουν διάφοροι διάσπαρτοι επίσης οικισμοί, όμως ο πιο δυνατός, αυτός που έφτασε μέχρι και στις αρχές του 17ου περίπου αιώνα, είναι ο οικισμός του Περαχωρίου, αργότερα γνωστός ως Παλαιοχώρα, η Πεταλέικο. Βρίσκεται στην πλευρά του όρους Νίου, στην περιοχή Πεταλέικο, εξού και το όνομά του αργότερα. Πριν από αυτόν υπήρχε ο οικισμός του Κουνουβάτου, που είναι στο νοτιότερο τμήμα του Περαχωρίου σήμερα, και παράλληλα υπήρξαν μέχρι και στις αρχές του 19ου αιώνα. Το χωριό εγκαταλείφθηκε κάποια στιγμή και έτσι αργότερα υπήρξε αυτός ο οικισμός που ζούμε σήμερα, το Περαχώρι Ιθάκης. Υπάρχουν διάφορα στοιχεία που δείχνουν μια ζωή έντονη, με δράση. Συνήθως ήταν αγρότες που ζούσαν σε αυτό το μέρος και έτσι έχει φτιαχτεί επίσης ο οικισμός με τη λογική της προστασίας από πειρατές, σαρακινούς ή ακόμα και από επιδρομείς, προκειμένου να καταλάβουν το νησί της Ιθάκης. Στον παλιό οικισμό του Περαχωρίου θα βρούμε μικρές αποδείξεις μιας γεωργικής ζωής εκεί. Υπάρχουν αλόνια, υπάρχουν στέρνες, υπάρχουν ξερολιθιές.
Εκεί προσπαθούσαν με κόπο να συγκρατήσουν ένα κομμάτι γης για να μπορέσουν να συντηρήσουν τις οικογένειές τους και κατά κύριο λόγο μέσα από αγροτικές εργασίες. Στη συνέχεια θα δούμε ότι στον οικισμό του Κουνουβάτου, που είναι παράλληλος του Περαχωρίου, υπάρχουν φυλακές οι οποίες είναι μοναδικές που υπάρχουν σε αυτό το μέρος της Ιθάκης. Και γενικότερα βλέπουμε ότι είναι μια ακμάζουσα κοινωνία παρόλο τις αποδεξιότητες μέχρι και τα τέλη του 19ου αιώνα. Η εκκλησία της Κοίμησης της Θεοτόκου είναι η πρώτη που συναντάμε στην πεζοπορία μας προς την Παλαιοχώρα. Διατηρείται σε σχετικά καλή κατάσταση και μαζί με τον Άη Γιάννη και το εκκλησάκι των Εισοδείων έχουν χαρακτηριστεί διατηρητέα μνημεία. Βρισκόμαστε μπροστά από την εκκλησία των Αγίων Πάντων. Η εκκλησία έπεσε με τους σεισμούς του 1953, ωστόσο ήταν τουλάχιστον 5 με 6 αιώνες πριν φτιαγμένη, όταν γυρνούσε μία ασθένεια. Ο τοπικός θρύλος λέει ότι μια γυναίκα που είχε μαζί της καρούλια, δηλαδή κλωστές σε μπομπίνες, πήγαινε από σπίτι σε σπίτι μεταδίδοντας έτσι την ασθένεια. Κάποια στιγμή την πιάσαν, την αλυσοδέσαν, τη σκοτώσαν, τη θάψαν και πάνω της χτίσαν την εκκλησία των Αγίων Πάντων. Η εκκλησία χτίστηκε σε μία μέρα και πάντα οι περαχωρίτες θεωρούν ότι είναι εδώ ένα κακό στοιχείο κρυμμένο. Για μας αυτή η εκκλησία έχει μια εξέχουσα θέση στην καρδιά μας και είναι εκείνο που μας κρατάει με τους προγόνους μας ακόμα πιο κοντά. Οι τοπικοί θρύλοι είναι εκείνοι που μας ενώνουν, περνάνε από το παρελθόν στο παρόν και εμείς πιστεύουμε ότι θα το διαιωνίσουμε στο μέλλον. Βρισκόμαστε στις αρχές του παλιού χωριού, αυτό που γνωρίζουμε σήμερα ως Παλαιοχώρα. Πίσω μου διακρίνονται ερείπια από εκείνα τα σπίτια. Εκεί διαδραματίστηκε και η ιστορία που ακολουθεί. Ο προνόνος μου γεννήθηκε σε αυτό το χωριό, στο Περαχώρι, το 1869. Ο ίδιος από τη δική του νόνα αφηγήθηκε ότι ένα βράδυ μια γυναίκα που φούρνιζε άκουσε φωνές, είδε πυρσούς να ανεβαίνουν προς το χωριό, ανταριασμένη, άφησε το φούρνο, άφησε το σκαφίδι και άρχισε να κυλάει πέτρες φωνάζοντας «Να είχα γαλανάπινα, Τούρκους να κατάπινα». Η φασαρία όθησε κι άλλους περαχωρίτες να σηκωθούν και όλοι μαζί, κύλοντας πέτρες, αναχέτησαν τους Σαρακινούς που ανέβαιναν έτοιμοι να ληστέψουν το χωριό μας. Κατηφορίζουμε προς το βαθύ και από εκεί αρχίζουμε την ανάβαση προς το ορεινό και απομονωμένο χωριό της Ανογής. Η θέα συγκλονιστική. Στο βάθος η Λευκάδα και η Ετωλοκαρνανία. Στο πέλαγος διάσπαρτα μικρονήσια, ανάμεσά τους και ο Σκορπιός. Φτάνουμε στην πλατεία της Ανογής, όπου μας υποδέχεται ο τοπικός παράγοντας κύριος Δημήτριος Κουτσουβέλης. Από την πλατεία της Ανογής αρχίζει ο χωματόδρομος προς τα Παξινάτα, το χωριό που σύμφωνα με το θρύλο ιδρύθηκε από κατοίκους των Παξών. Καθώς ανεβαίνουμε, αριστερά μας συναντάμε τις παλιές φυλακές. Βρισκόμαστε στο χώρο των παλιών φυλακών, στο χωριό της Ανογής. Από το σημείο αυτό ξεκινάει το παλαιό χωριό της Ανογής, το οποίο η παρουσία του χρονολογείται γύρω στο 1500. Εκεί πρωτοκάθισαν οι Ιθακείς οι Ανοησάνοι, οι απόγονοι του Νήρητου, ενός από τα παιδιά του Ήθακου. Το χωριό αυτό κατοικήθηκε πυκνά κατά τα μεσαιωνικά χρόνια για το φόβο των πειρατών και έφτασε να έχει πάρα πολλούς κατοίκους οι οποίοι δραστηριοποιούνταν στο χωριό με τα αγροτικές καλλιέργειες, με τα μπέλια, με τις ελιές. Το παλιό χωριό της Ανογής πήρε το όνομά του από τους Παξινούς, κατοίκους που ήρθαν εδώ από το νησί των Παξών. Λέγεται και λεγόταν Παξινάτα και σιγά σιγά εγκαταλείφθηκε όταν εξέλιπε ο φόβος των πειρατών και οι κάτοικοι σιγά σιγά κατέβηκαν και έμειναν στο χωριό αυτό που υπάρχει σήμερα.
Με την πολύ ωραία πεζοπορία μας ανάμεσα στα χαλάσματα των Παξινάτων ολοκληρώνεται το ταξίδι μας στα εγκαταλειμμένα χωριά των δύο πολύπαθων νησιών. Η Κεφαλονιά και η Ιθάκη όμως είναι όνειρα που δεν χάνονται. Πληγώνονται, γονατίζουν για λίγο, μα ξανασηκώνονται. Έχουν μάθει να επιβιώνουν, να επουλώνουν τις πληγές τους, να αναγεννιούνται μέσα από τις σκιές του χθες και να χτίζουν πάνω στα συντρίμμια το αύριο.